Γεια σας, ονομάζομαι Μάριος Μιχαήλ και είμαι μουσικός, μουσικοθεραπευτής στο Ίδρυμα του κυρίου Κώστα, στον Ιωάννη τον Λαμπαδιστή. Σε τούτον το βίντεο θα σας παρουσιάσω τη δουλειά μου, πώς ενεργοποιούμε, πώς δραστηριοποιούμε, πώς κινούμε στον χώρο του Ιωάννη του Λαμπαδιστή. Να πούμε ότι εκεί στον Ιωάννη τον Λαμπαδιστή διασκεδάζουμε τους ηλικιωμένους 2 φορές την εβδομάδα τα απογεύματα με την κιθάρα μου και το λαούτον. Παίζουμε παραδοσιακή κυπριακή μουσική, ενώ κιθάρα ελαφρολαϊκά και έντεχνα, ελαφρολαϊκά κυρίως. Έτσι ακούν τα ηλικιωμένοι, μπορεί να τραγουδήσουν μαζί μου, να χαρούν. Έτσι. Στήσανε χώρο στο καραϊσκάκι το κονάκι, πέφταν τα τροβάρια από το χώρο και από τις πένιες του μηχανάκι κι όλη νύχτα λέγανε. Επίσης υπάρχουν οι δομημένες ασκήσεις που είναι ρυθμικές με τα κρουστά. Αρχικά να μάθουμε να μετρούμε στο μουσικό χρόνο, μετά να αποδώσουμε κάποια χτυπήματα στο χρόνο πάντα και να μάθουμε έτσι κάποιες μουσικές ασκήσεις δομημένες. Λοιπόν, σε καλά? Ναι, δόξα Τω. δόξα τω Θεώ, έτσι. Είμαστε καλά. Παρά τους άλλους, τους άλλους. Σίγουρα. Ο Θεός είναι μεγάλος, για πέντε μας. Έλα πιάστα ξυλάκια σου. Υποχιαστή είπαμε, έτσι, χιαστή. Νο, το ένα είναι πάνω στο άλλο χιαστή, έτσι. Μπράβο, έτσι. Λοιπόν, να μετρήσουμε πρώτα πριν χτυπήσουμε, μόνο να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι ξανά. 1, 2, 3, 4. Σωστά. Πάμε να το μετρήσουμε ακόμα μια φορά, αλλά να επανέλθουμε στο έναν ακριβώς την ώρα του. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 1. Αυτό μόνη σου. 1, να με χτυπήσει. Όχι, ακόμα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Αυτό είναι. Τώρα θα χτυπούμε σε όλα. Θα χτυπούμε και στο 1. Στο 2, στο 3, στο 4. Αυτό είναι. Πάμε. 3 και 1, 2, 3, 4. Πιο δυνατά να σ' ακούω, θεία. 1, 2. Το χτύπημα εννοώ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Μέτρη έχεις. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Και στο. Τώρα θα χτυπούμε μόνο στο 1. Μόνο στο 1 να χτυπούμε. Έλα μια φορά να σε δω. 1, 2, 3, 4. Ναι. Έλα ξανά. Δες με εμένα μια φορά. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Μόνο στο 1. Ακριβώς. Έλα, πάμε. 1, 2, 3, 4. Μην τρέχεις θεία, λίγο πιο αργά. 4,
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Take the sticks, and we're going to do the exercise with the time, with the 1, 2, 3, 4. And I was planning for next week to put you together with another patient, so we're going to do a group improvisation. But for this week, we're gonna revise what we've done this time. Okay, let's count first without hitting. Just count. 1 2 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3. Just leave it open. And 4 and 1 and 2 it's fine. We and open 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and that's it. Okay, let's start hitting on every beat. Okay. 1, 2, 3, 4. Single beat. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and stop. Let's take it an inch slower. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and stop. That's good. Okay, let's try hitting 1 and 3 now. Alright? Okay, yeah. Let's go. 1 and 2 and 3 and No, wait. 1 and 2 and 3 and 4 and Okay. 1. Let's go together. no. 3. Oh, sorry. Wait. 3 and 4 and 1. Sorry. 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and count. 3 and 4 sorry. and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. That's it. 1 and 2, 3 and 4 and stop. Okay, let's do double hitting on 1. So it's going to be 1 and try it. But you have to count, and you have to count loudly. Right. Ready? Go on. And 1 and 2 and Look, 1 and 1 and 2 okay. and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 And and... you said double beat on 1 only. Okay. Change my mind now. Okay. I'm in control. I'm in control. I can do whatever I want. Okay, make your mind up. Right? You're confusing me. Okay. Okay. Right. You're brilliant. I don't think I can confuse you, please. No, I don't think you can. All right. Okay. Okay. So what are we doing? Instruction. The first thing is to play double beat on every beat, double short hits on every beat. So it's going to be 1 and 2 and 3 and 4 and. Let's do that. Okay. 4. 1 and 2 and 3 and 4. 1 and 2 and 3 and 4 and stop. That's good. Now it's gonna get more complicated. You are gonna have one beat, one hit on first beat, so it's gonna be 1 and. Nothing on the second one, twice on the third, 3 and, nothing on the fourth. So I'll demonstrate. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and that's it. and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 And stop. and 2. Επίσης υπάρχουν τα τραγούδια που να τραγουδήσουν με τις ηλικιωμένους, να ξυπνήσουν μνήμες, να χαρούν, να διασκεδάσουν, να παίζουν παράλληλα κάποιον κρουστόν την ώρα που τραγουδούμε. Τούτα όμως είναι στο sessions 1-to-1 που να γίνουν.
τα τραγούδια τούτα, δηλαδή να κάνουμε τις δομημένες ασκήσεις των αυτοσχεδιασμών και μετά να πούμε και 2 τραγούδια έτσι για να κλείσει η συνάντηση. Να πούμε το ρολόι που σου αρέσκει. Να το ρολάσεις και εσύ όμως. Ότι φτάσω και γιον. Εντάξει. Ένα ρολόι μου είχες χαρίσει που το κοιτούσα. Να πούμε το ρολόι. Ναι, θα πούμε το ρολόι, εντάξει. Φύγαμε. Είναι ωραίο το ρολόι. Ωραία. Ξέρεις το ρολόι. Ναι, ξέρω το γι' αυτό μου. Πολλά ωραία. Πάμε. Ένα ρολόι μου είχες χαρίσει που το κοιτούσα όταν το δώσω το ρολόι και θα πάρω κομμόνο του συνειδαμένο. Τώρα ο αυτοσχεδιασμός είναι το απόσταγμα των προσπαθειών μας και το τι μαθαίνουμε μέσα από τις δομημένες ασκήσεις. Ουσιαστικά οι ηλικιωμένοι να έχουν την ευχαίρεια να χρησιμοποιήσουν οποιαδήποτε τεχνική, να δείξουν χαρακτήρα, να χρησιμοποιήσουν τη φαντασία τους και όλα τούτα που εμπερικλεί ο αυτοσχεδιασμός. Anyway, let's try some improvisation. And let's go 3 and I hit the hard jack, and then you come back and on,